Περικοπές στον ΕΟΠΗ. Καταργείται το επίδομα τοκετού. Θα κόψουμε και κάτι εξετάσεις και κάτι φάρμακα γιατί έχουμε πέσει λίγο έξω. Γιατί πρέπει να συμμορφωθούμε λίγο με την Τρόικα και τους υπόλοιπους εκεί, με τα καλά παιδιά που κάνουμε παρέα. Και θα καταργήσουμε και το επίδομα τοκετού. Εμείς προτείνουμε εδώ ως εκπομπή να το καταργήσουμε το επίδομα τοκετού. Πολύ καλή απόφαση. Και να βάλουμε πρόστιμο τοκετού. Πού πας, κερά μου, κι εσύ με την κοιλιά τούρλα? Πρόστιμο τοκετού. Άμα σε πιάσει ο τροχονόμος, θα σε σταματήσει εκεί, δεν φορά ζώνη. Πρόστιμο. Είσαι έγκυος, πρόστιμο. Έτσι θα μειώσουμε και την ανεργία στην Ελλάδα. Θα μειωθούν οι γεννήσεις, τσακ. Μπράβο, πολύ ωραία μέτρα. Να απαγορεύσουμε και την είσοδο στη χώρα στους πελαργούς. Γιατί ως γνωστόν οι πελαργοί φέρνουν τα μωρά. Δεν πιστεύω να έχεις διαφορετική άποψη. Απαγορεύονται οι πελαργοί να πέρασουν πάνω από την Ελλάδα. Τώρα με το επίδομα τοκετού. Πού πας εσύ και πετάς με το μωρό? Το Πασόκ, παιδί μου, ο κύριος Βενιζέλος βγήκε και το είπε. Δεν τον άκουσες? Δήλωσε ο κύριος Βενιζέλος ότι το Πασόκ είναι η γάτα που είναι επτάψυχη. Το Πασόκ δεν είναι και δεν θα γίνει ουρά κανενός. Γιατί είναι, λέει, γάτα που είναι επτάψυχη και πιάνει ποντίκια και θα καθοδηγήσει τις εξελίξεις. Αυτό είναι το Πασόκ. Είναι γάτα που πιάνει τα ποντίκια. Μάλιστα. Όταν ήταν στην εξουσία, κύριε Βενιζέλε μου, η γάτα αυτή κοιμότανε και άφηνε τα ποντίκια και τρώγανε και αδειάσανε τα λεφτά από τα δημόσια ταμεία. Ήτανε κάτι ποντίκια όταν ήταν το Πασόκ στην εξουσία. Πω. Να, μετά συγχωρήσεως. Φάγανε κάτι τυριά. Κάτι μίζες καλύτερα. Και αυτές τις μίζες τις πήγανε στο εξωτερικό. Οικονομήσανε τώρα αυτά τα ποντίκια. Έχουν παχύνει, έχουν γίνει γάτες ολόκληρες. Και την έχουν αράξει και γελάνε τώρα με το λαό που δεν έχει να φάει. Γάτα. Ζητείτε ζευγάρι για ταξίδι στον Άρη. Μη κερδοσκοπικό ίδρυμα σκοπεύει, λέει, να προσλάβει ένα άντρα και μία γυναίκα, κατά προτίμηση παντρεμένο ζευγάρι. Να μαγειρεύει και τίποτα γυναίκα εκεί. Να σφουγγαρίζει το διαστημόπλιο. 501 μέρες θα είναι το ταξίδι μεταπιστροφής στον Άρη. Η αποστολή, λέει, θα κοστίσει περίπου $1 δισεκατομμύριο. Τώρα το ζευγάρι όμως που θα στείλετε να τα βρίσκει μεταξύ του, γιατί μην έχουμε τίποτα καυγάδες. Γιατί βλέπω το διαστημόπλιο, αντί να πάει στον Άρη, ξέρω εγώ, θα χαθεί στο διάστημα. Δεν θα μπορεί και ο άντρας να βγει να πάει σε κανένα καφενείο να ξεσκάσει. Όλο κλεισμένος μέσα με την άλλη, άμα αρχίζει η μουρμούρα. Φαντάσου τώρα να πάει το διαστημόπλιο στον Άρη, να γυρίσει. Να περιμένουν όλοι από κάτω, να βγει ο άντρας, να περιμένει τη γυναίκα. Πού είναι η γυναίκα, ρε, εσύ, πού την άφησες? Θα πει αυτός, ξέρεις τι, είχαμε ένα καυγά και την άφησα στον Άρη. Στείλτε άλλο διαστημόπλιο να πάει να την πάρει, δεν την αντέχω άλλο. Έγινε μια έρευνα πιο φτωχές οι γυναίκες από τους άντρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Στο 16,2% φτάνει η μισθολογική διαφορά μεταξύ αντρών και γυναικών στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οι άντρες είναι πιο μάτσο, οι γυναίκες παίρνουν πιο λίγα. Πρέπει, λέει, να δουλεύουν πολύ περισσότερο για να φτάσουν στα ίδια επίπεδα με τους άντρες. Τους άντρες δεν συμφέρει, γιατί μια γυναίκα μπορεί να παίρνει λιγότερο μισθό, αλλά βρίσκει ένα άντρα μάτσο και τον κουκουλώνεται. Βρίσκει ένα πλούσιο άντρα, αφού οι άντρες είναι πιο πλούσιοι. Ο άντρας ο καημένος, εμείς τι να κάνουμε? Μπορεί να παίρνουμε λίγο παραπάνω, αλλά πού να βρούμε μια πλούσια γυναίκα, αφού παίρνει λιγότερο από εμάς, Πρέπει να διαμαρτυρηθούμε, κάτι πρέπει να γίνει ισότητα. Ας το καλό.